Γιώργο. Ο αρχηγός τελευταίος. Εξορίσει ή να ορίσει εγώ ένα αρχηγό. Να το εξορίσει εσύ. Το Pitbull μπαίνει αρχηγός, φίλε. Γι' αυτό και το παρατσούκλι. Ο Πόμπο που είναι fair play και θα το σηκώσουν όλοι μαζί. Λοιπόν, παιδιά, θα λέμε οι προπονήσεις, εντάξει, συνεχίζουμε. Άλλο Σάββατο έχουμε τελετή λήξης. Όσοι είναι να μείνουν, θα κάνουμε καμία νεμική. Να σας δω και στην Ερέτρια. Στην Ερέτρια πώς θα τα παλέψετε. Τον Αύλο φέρνω. Θα περάσουμε καλά. Κύριε Σίβε, είστε όλοι μαζί. Θα το σηκώσουμε τώρα τον αρχηγό. Αρχηγέ, συγχαρητήρια την ομάδα σου. Όσοι είναι να μην φεύγετε, να βγάλουμε καμιά νεμική. Φόρτσα, μπομπο, Δύο, τρία. Μπράβο! Κύριε Πρόεδρε, θα βγάλουμε καμιά αναμνηστική όλοι μαζί. Ναι, όλοι μαζί εδώ στο κέντρο να βγάλουμε αναμνηστική. Όλα τα παιδιά αναμνηστική εδώ μεταξύ σας. Όλα τα παιδιά. Διαμονίδη και στον Κούκο ένα μετάλλιο. Πάμε κι εσείς εκεί όλοι. Όλοι. Πάμε εκεί. Ο κοντός εδώ μεταξύ εδώ στη μέση. Πάμε. Ναι. Μην τρέπεστε ρε παιδιά, μην τρέπεστε. Ανακατευτείτε παιδιά, Ανακατευτείτε. Πού είναι οι άλλοι? Έλα, βάλε. Πιο πίσω η γωνία. Παιδιά ανακατεμένοι. Έλα, τράβα μια μετά. Έλα, πάμε. Έλα, το μεγάλο παιδί να γελάει, δεν με γελάει το μεγάλο παιδί. Το μεγάλο παιδί με το καπέλο να γελάει. Πώς κάνει η Μέλισσα. Πάμε. Θέλουμε να σταθήσουμε κάποια εβδομάδα. Ψηφιακές είναι. Πάμε, άντε και του χρόνου. Σε όλα τα παιδάκια, μπράβο. Συγχαρητήρια σε όλους. Συγχαρητήρια παιδάκια. Έρχοντας θέλω να πάρετε όλοι από ένα μπουκαλά και τα πετάξετε στο σπίτι. Θα είναι και στο Facebook, παιδιά. Φιλιά πολλά. Γρηγόρη κάτσε και εσύ, Γρηγόρη κάτσε. Κάτω. Εδώ εμένα κοιτάτε παιδιά, εμένα κοιτάτε. Όχι τους άλλους. Εδώ. Να πάρετε πριγόνια. Ευχαριστούμε. Πάμε το γύρο του. Με motocross και έτσι.